Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Όπα, καλέ. 9 ράβδι, βασίλισσα νερού, 9 κύπελα και καινούργια αρχή. Πολλές κάρτες βγήκανε, άρα έχουμε να ασχοληθούμε τώρα με μια βασίλισσα νερού που έχει κάνει πάρα πολύ υπομονή με κάποιες φοβίες. Έχει κάποιες φοβίες να αντιμετωπίσει ή αντιμετωπίζει τις φοβίες της αυτή τη στιγμή. 9 ράβδι είναι οι φόβοι μας, 9 κύπελα όμως είναι οι ευχές μας. Το 9 και το 18 δεν ξέρω αν παίζει κάποιο ρόλο στη δική σου ζωή, σαν γράμμα, σαν νούμερο, σαν οτιδήποτε. Μια καινούργια αρχή, ένας καινούριος κύκλος ξεκινάει στη ζωή σου. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Καινούργια αρχή, βλέπεις βέβαια. Κάποιος έρχεται και εσύ με τα 8 ξύφη δεν το πιστεύεις. Μάλιστα, οκ. Κλασικά. Δεν το πιστεύεις, φοβάσαι, ανασφάλεια, 9 ράβδι, 8 ξύφη. Πολύ ανασφάλεια γιατί λες ότι δεν περνάνε όλα από εμένα. Ναι, οκ, από σένα δεν περνάνε, αλλά και που φοβάσαι τι κερδίζεις, δεν κερδίζεις τίποτα. Λοιπόν, μας δείχνει οι κάρτες σου δείχνουν μια επιθυμία που έχεις για να αποδράσεις από όλο όσο σε καταστρέφουν τη σκέψη, να το πω έτσι, γιατί τα 8 ξύφη έχουν να κάνουν και με τη σκέψη μας. Θέλεις να κάνεις μια θες να κάνεις μια ολοκένουργια αρχή, καινούριο ξεκίνημα δηλαδή, άρα για κάποιους θα δώσετε ένα τέλος σε παλιές καταστάσεις, σε ό,τι αφορά, μπορεί να μην θέλετε κάποιον από το παρελθόν, να θέλετε να κάνετε μια καινούργια αρχή με κάποιο καινούριο πρόσωπο. Επίσης, κάποιοι που θέλετε να κάνετε επανασύνδεση και θα σας βγει, είναι ότι θα γίνει τελείως από την αρχή και δεν θα έχει καμία σχέση όλο αυτό με τις παλιές σας εκδοχές που είχατε, τις παλιές σας ενέργειες που είχατε και τη θυσία που κάνατε χωρίς λόγο. Λόγος υπήρχε τέλος πάντων, αλλά ήταν παραπάνω οι θυσίες από όσες θα έπρεπε να κάνετε, να το πω έτσι. 9 κύπελα, η ευχή σας στο τώρα και η ευχή σας είπαμε να ξεκινήσετε ένα ταξίδι καινούριο στη ζωή σας. Ένα ολοκένουριο ταξίδι να πάτε παρακάτω. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τι λέει. Το διαβολάκι έχουμε πρώτη κάρτα, ένας εγώ καιρός εδώ. Σας έφτασε στο παρελθόν, φτάσατε στα όρια σας και ίσως είχατε και βγάλατε ψυχική ασθένεια, σωματική ασθένεια, η οποία εντάξει μπορεί να μην ήταν, ρε παιδί μου, πώς να το πω, κάτι πάρα πολύ σοβαρό, αλλά όταν μας βγάζει το σώμα μας ψυχική ασθένεια είναι λίγο θέμα αυτό, γιατί είσαι στη φάση που αρρώστησες εσύ ο ίδιος ή η ίδια τον εαυτό σου. Βέβαια φταίγαν κι άλλοι. Γενικά δείχνει ότι έζησες μια πάρα πολύ άσχημη και αρρωστημένη κατάσταση, η οποία λέει ότι τώρα ήρθε η ώρα να βελτιωθεί όλο αυτό. Με την ενέργεια από το διαβολάκι βλέπουμε κάποιον που ήταν πάρα πολύ χειριστικός με σένα. Βλέπεις εδώ, βλέπεις τα σκοινιά. Έπαιζε αυτό το άτομο με την ψυχή σου, βασικά με το μυαλό σου έπαιζε, όχι και με την ψυχή σου. Βέβαια και οι δύο ράβδοι δίπλα είναι μια πολύ δύσκολη κάρτα, δύσκολες κάρτες και οι δύο. Μαζί ταυτόχρονα ειδικά, πέρασες πραγματικά, τώρα τι να σου λέω, τέλος πάντων, πολύ μεγάλες δυσκολίες. Γενικά δείχνει ότι η αγάπη αυτή πέρασε απανωτά χτυπήματα, να το πω έτσι, και αυτές οι δυσκολίες σας μάτωσαν την ψυχή, και όμως παρόλα αυτά η καρδιά σας
σιγοκαίει για αυτόν τον άνθρωπο, τον περιμένετε, παρόλο ότι έχετε εξασθενήσει, παρόλο ότι πολλές φορές βρεθήκατε σε μία σκέψη να τα παρατήσετε όλα. Παρ' όλα αυτά λοιπόν, εξασθενημένοι, κάθεστε και περιμένετε να έρθει αυτός ο άνθρωπος που μας δείχνει για κάποιους ότι μπορεί να είναι και στο εξωτερικό. 4 πεντάκτηνα. Εδώ δείχνει και τα οικονομικά μας λίγο, ότι μετά από κάποια εμπόδια που μπορεί να είχαμε και στα επαγγελματικά, τώρα δείχνει ότι κάπως θα στρώσουν και κάπως θα αυξηθούν τα έσοδα, ενώ πέρασες μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση οικονομική με πτώση, ραγδαία πτώση των οικονομικών και ίσως για κάποιες περιπτώσεις και ανέχεια. Μπορεί ας πούμε κάποια δική σου δουλειά που μπορεί να είχες κάνει, να είχες αποτυχία στα ανοίγματα αυτά, τα ξανοίγματα πώς θες πες το, και γενικά μπορεί αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει να έχει κάνει αλόγιστη σπατάλη και αυτό να έφερε σε εσάς οικονομικό βάρος, οικονομική ανέχεια. Τώρα λοιπόν αυτό αλλάζει, βρίσκεστε σε μια σταθερότητα, κάνετε κάποιο ίσως νέο επαγγελματικό βήμα, με σταθερά όμως βήματα τώρα πια, και αυτό θα έχει άνοδο και απλά θα είναι σε αργό χρόνο, θα αργεί λίγο. Δηλαδή είστε στα πρώτα σχέδια, να στο πω έτσι, σχεδιάζετε το μέλλον σας, ακόλουθος πεντάκτηνων, μπορεί να βρήκατε και δουλειά μετά από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Να είχατε εμπόδια ακόμη και στα επαγγελματικά σας και να είχατε περάσει φουρτούνες, έτσι, και στα ερωτικά και στα επαγγελματικά, αλλά τώρα είπαμε σχεδιάζετε το μέλλον σας και αυτό έχει να κάνει με εσάς με μια προστασία με τη Μεγάλη Αίρια. Η Μεγάλη Αίρια λέει ότι έχετε τώρα πια απίστευτη προστασία στην αγάπη και γενικότερα στη ζωή σας, όχι μόνο στην αγάπη. Επίσης μας λέει ότι κάποιος εδώ είχε γάμο, δεν ξέρω, η λέξη γάμος όπου μπαίνει στη ζωή σου ενεργειακά θα τη βάλεις. Μπορεί να είναι κάποιος παντρεμένος, εσύ παντρεμένη, ξέρεις. Με τον υπότιτλο ράβδον έρχεται αυτό το άτομο στη ζωή σου, το οποίο θα έρθει, πώς το λένε, αυτό το άτομο θα έρθει στη ζωή σου με πάρα πολύ πάθος. Επίσης κάποιοι κάνετε καινούρια γνωριμία, δεν είναι κακό. Και είπαμε πολλές φορές ότι καλό είναι όταν νιώθουμε ότι δεν μπορούμε πια να περάσουμε και σε μια καινούργια γνωριμία. Κοίταξε, αυτός ο άνθρωπος τώρα που έρχεται πίσω θέλει λίγο προσοχή. Θέλει λίγο προσοχή. Γιατί λέει ότι θα έρθει να είναι πολύ χαρούμενος, πολύ ανεξάρτητος αυτή τη φορά, πολύ διασκεδαστικός, να κάνετε πάρα πολύ καλή παρέα, αλλά θέλει λίγο, είπαμε, να προσέξεις, αυτό έβγαινε και χθες στο live, να προσέξεις εάν θα έχει ξεμπερδέψει με κάτι εθισμό, κάποιον εθισμό που έχει, γιατί για κάποιους εδώ πρόκειται και για εθισμό κάποιον εθισμό να είχε το άτομο που σας ενδιαφέρει και επίσης μας τον βγάζει πολύ ζηλιάρι. Πάρα πολύ ζηλιάρι αυτόν τον άνθρωπο. Γενικά πρόσεξε λέει εδώ, γιατί αν αφεθείς πάλι μπορεί να ανακαλύψεις τελικά πως αυτός ο άνθρωπος μπορεί να σε προδώσει ανά πάσα ώρα και στιγμή. Είναι μια δύσκολη ενέργεια, εάν δεν έχει τελειώσει κάποιον εθισμό που είχε. Εντάξει, πρόσεξε το, αυτό έχει μια σημασία. Γιατί δείχνει ότι ναι, θα έρθει με πολύ πάθος, πολύ διασκέδαση, αλλά για την πάρτι του. Οπότε θέλουμε να είμαστε και εμείς εκεί μέσα. Βασίλης Αράβων, έχεις τη δυνατότητα, έχεις το μυαλό, έχεις την νομοσύνη, έχεις την ικανότητα αυτή την κατάσταση να την θεραπεύσεις, λέει εδώ πέρα, εάν διαχειριστείς σωστά τη σκέψη σου, να μην πέφτεις ενεργειακά, να πιστεύεις αυτή τη δύναμη που έχει η Βασίλισσα Ράβδων. Με το αστέρι κεντρική κάρτα εννοείται ότι έχεις και το κλειδί για να τα λύσεις όλα. Ποιο είναι το κλειδί? Οι ευχές σου, ο οραματισμός σου, τα όνειρά σου. Είναι κάποια στιγμή, λέει τώρα, που φτάνεις σε ένα σημείο που βγαίνεις από τα εμπόδια, ξεπερνάς τα εμπόδια. Σκέψου τον εαυτό σου που σε ένα μαύρο σκοτάδι, σε ένα μαύρο τούνελ και να προχωράς και να μην βλέπεις τίποτα γύρω. Τώρα λοιπόν φεύγεις από αυτό το τούνελ
και η πρώτη σου ενέργεια έχει να κάνει με τα επαγγελματικά, γιατί όταν ήσουν πεσμένος ή πεσμένη στα επαγγελματικά σου, δεν έβλεπες πραγματικά φως, τώρα από εκεί θα ξεκινήσει το φως και ιδιαίτερα ό,τι έχει να κάνει με το ίντερνετ. Ναι, με την κάρτα του κόσμου ήρθε η ώρα να κλείσουν τα λάθη του παρελθόντος και να σχεδιάσεις σωστά το μέλλον σου. Και τι σου είχα πει, θα κάνεις το μέλλον σου αναμνήσεις και όχι το παρελθόν αναμνήσεις. Να ζεις με τις αναμνήσεις του παρελθόντος και να δημιουργείς αναμνήσεις καινούριες και όχι το παρελθόν αναμνήσεις. Κάποιοι λοιπόν κάνετε καινούρια αρχή. Τελείως καινούρια αρχή. Φεύγετε κιόλας για δουλειά στο εξωτερικό και το σχεδιάζετε, κάνετε σχέδια. Μια αγορά σπιτιού επίσης εδώ βλέπουμε, πολύ καλή ενέργεια, ή κάποιοι που η δουλειά σας έχει να κάνει με γη, σπίτια, τράπεζες, νομίσματα, λογιστήρια, ομορφιά. Επίσης, όπως είπα λίγο πριν, μπορεί να φύγεις και στο εξωτερικό για δουλειά, σου έχει γίνει μια πρόταση και τη σκέφτεσαι ή σχεδιάζεις να το κάνεις. Καταπληκτική ενέργεια. 4 ξύφη. Αυτό λέει που χρειάζεται είναι να ηρεμήσεις το εγκέφαλό σου, δηλαδή να καθίσεις να σκεφτείς, να τα βάλεις κάτω όλα, γιατί εδώ με τούτα και με τα άλλα πλήρωσες πάρα πολύ κάρμα. Το κάρμα το δικό σου, του ανθρώπου σου, γενικά δείχνει ότι το μυαλό σου κοντεύει να σπάσει. Και έτσι λοιπόν ήρθε η ώρα να ξεκουραστείς για να προχωρήσεις παρακάτω. Για να δούμε τι έρχεται. Οι εραστές. Έρχεται η απόλυτη αγάπη. Είναι η κάρτα που παλεύουμε όλοι, είναι η αγάπη στη ζωή μας, είναι το άλλο μας μισό. Έρχεται λοιπόν ο άνθρωπος που θα σε οδηγήσει στην ευτυχία. Επανασύνδεση, βγάζουμε και επανασύνδεση, 6 κύπελα. Άρα έχουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Με τη μεγάλη αίρια και τα 6 κύπελα έχουμε σύνδεση με αυτό το άτομο, ενεργειακά τουλάχιστον, δηλαδή τον ονειρεύεστε, τον οραματίζεστε, το eating. Βλέπετε αυτό το χρονικό διάστημα αυτόν τον άνθρωπο στο όνειρό σας, σε κάποια σημάδια από αυτό το άτομο, κάποιο τραγούδι ίσως ακούτε, γενικά ένα σκυλάκι σας ενώνει εδώ για κάποιους, ένα παιδί που πήρατε ένα σκυλάκι και το βρίσκει, δηλαδή να είχατε ένα παιδί και να του έφερει δώρο ένα σκυλάκι ώστε να βρει μια τέτοια, έτσι, έναν τρόπο για να επικοινωνήσει μαζί σου. Έχει και μια τέτοια ενέργεια το άνοιγμα. Άσος πεντάκτηνων, πύλη, μεγάλη πύλη. Έχετε κάνει ευχές εδώ σε άνοιγμα πύλης. Με τον άσο πεντάκτηνο λέει ότι αυτή η αγάπη τώρα θα ριζώσει. Βλέπεις εδώ τις ρίζες που βγαίνουν. Πρόταση γάμου για κάποιους. Αυτή είναι λοιπόν η τεράστια νίκη που έρχεται στη ζωή σου έπειτα από πάρα πολλές μάχες και με τα 5 ξύφη, 4 και 5 ξύφη, όλα μας λένε πάλι για το μυαλό σου. Δηλαδή, αν το αμφισβητείς, αν το φοβάσαι, εδώ ακούς κάποιους ανθρώπους που δεν θα έπρεπε επίσης γύρω από το κεφαλάκι σου. Κάποιοι άνθρωποι σου λένε πράγματα τα οποία θα πρέπει να είσαι σίγουρη για αυτά που ακούς, αν είναι αλήθεια, γιατί δείχνουν πολλά πρόσωπα ότι θέλουν το κακό σας και είναι και από απόσταση αυτά τα πρόσωπα. Βλέπω εσένα εδώ πίσω να φωνάζεις λίγο βοήθεια από αυτόν τον άνθρωπο, αυτός να ακούει κάποια άλλα πρόσωπα και να γίνεται ένα τεράστιο μπέρδεμα μεταξύ σας. Πολλά τα πρόσωπα λοιπόν που μπερδεύονται, ίσως και γι' αυτό το μυαλό σας κοντεύει να εκραγεί, να μην μπορείτε να σκεφτείτε, αλλά θα το κάνεις κάπως αλλιώς. Δηλαδή, παράδειγμα, αυτό που σου είπα, τον οραματίζεσαι αυτόν τον άνθρωπο αυτό το χρονικό διάστημα, τον σκέφτεσαι καθόλου, υπάρχει στην ενέργειά σου. Βλέπεις κάποια σημάδια που να νιώθεις ότι αυτός είναι και ότι θα έρθει. Δηλαδή σκέφτεσαι ότι δεν μπορεί να κάνω λάθος και κάτι μου λέει μέσα μου ότι θα γυρίσει και ότι είναι ένας καλός άνθρωπος τελικά και όχι αυτό που μου περιγράφουν αυτοί, αυτά που ακούω. Κάπως έτσι βάλτε λίγο στο μυαλό σου και στη σκέψη σου αν σου ταιριάζουν αυτά που λέω για να καταλάβεις αρχικά αν είναι δικό σου το άνοιγμα και δεύτερον πώς πρέπει να αποφασίσεις. Κάποιοι λοιπόν περνάτε σε καινούρια γνωριμία γιατί είπαμε το ολοκληρώνεται όλο αυτό, γιατί με τούτα και με τα άλλα σας πείσανε ότι αυτός δεν αξίζει για εσάς,
αυτό το άτομο τέλος πάντων και κάνετε αλλαγή, κλείνετε τον κύκλο. Ειδικά εσείς που έχετε σκοπό να φύγετε και στο εξωτερικό, θέλετε να τα κλείσετε όλα πίσω, να τα αφήσετε και έτσι... Και έτσι εδώ δείχνετε την ενέργεια ότι εγώ θα κάνω μια τελείως καινούργια αρχή και την σχεδιάζω αυτή την καινούργια αρχή ίσως και πάνω από 8 μήνες, δηλαδή αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Παίζει το μυαλό μου περίπου κανένα 8 μήνο για να κάνω αυτή την καινούργια αρχή. Και που θα το κάνεις θα νιώσεις πολύ δυνατός, δυνατή, γιατί είναι κάτι που στο παρελθόν δεν θα τολμούσες να το έκανες. Δεν μπορούσες να διανοηθείς ότι θα μείνεις χωρίς αυτό το άτομο. Λοιπόν, πάνω απ' όλα λοιπόν τώρα είναι αυτός ο σχεδιασμός. Αυτή η σειρά εδώ πέρα μου αρέσει πάρα πολύ και αυτή μου αρέσει πάρα πολύ. Δείχνει ότι ό,τι θέλω μπορώ να το σχεδιάσω. Επίσης δείχνει ότι έχεις προστασία. Μη φοβάσαι και μην κάνεις άσχημες σκέψεις. Η προστασία σου είναι εδώ. Απλά θα πρέπει λίγο αυτή τη φορά, επειδή έχεις πληγωθεί, είπαμε στο παρελθόν αρκετά, αυτή τη φορά θα πρέπει να γίνουν πιο σωστοί οι χειρισμοί από σένα προς αυτό το άτομο, από αυτό το άτομο προς εσένα και τέλος πάντων να μην σας χειρίζονται άλλοι. Ή να μην αφήνετε να σας χειρίζετε αυτό το άτομο αν δεν μπορείτε. Αυτό το λέω για την κάρτα από το διαβολάκι. Δηλαδή, επαναλαμβάνω, αν αυτό το άτομο έρθει και έχει κάποιον εθισμό που δεν τον έχει τελειώσει, δεν πρέπει να σε χειριστεί και να σε πείσει. Είπαμε, θα δεχτείς κάποιον μόνο όταν έχει τελειώσει ο θυσμός, οποιοσδήποτε θυσμός. Αυτός που σε ενοχλεί εσένα, έτσι. Κάτι σαν όρια τέλος πάντων, γιατί είσαι εξαντλημένη και δεν θα αντέξεις άλλο. Λοιπόν, κάποιοι θα το καταφέρετε αυτό. Δηλαδή θα πείσετε αυτόν τον άνθρωπο και μάλιστα θα το κάνετε αυτό το άτομο όταν θα τελειώσει τον εθισμό, θα το βοηθήσετε να χαρεί πάρα πολύ και να πάρει τη ζωή πίσω στα χέρια του, οπότε είναι κάτι καταπληκτικό, θα κάνετε και μια καλή πράξη. Οπότε μην φοβάστε να πάτε λίγο τα πράγματα, να τα τεντώσετε, ενώ να είστε πιο αποφασισμένοι. Γιατί είπαμε ότι εδώ υπάρχει αληθινή αγάπη. Οι άνθρωποι οι περισσότεροι φοβούνται να βάλουν όρια, γιατί σου λέει κάτσε ήρθε τώρα εγώ να βάλω όρια και να φύγει να μην ξανάρθει. Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος που σκέφτονται ο κόσμος. Όταν υπάρχει αρχικά αγάπη, υπάρχει και η κατανόηση και υπάρχει και το ότι θα κάνω κάτι για σένα που σε ενοχλεί. Και οπότε εδώ πέρα, ειδικά στην περίπτωση των εθισμών, εννοείται ότι πρέπει να βάλεις και τα όρια και όλα και να σου αποδείξει αυτό το άτομο για την αγάπη που μιλά με τόσο καιρό. Επίσης, αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι όταν είχατε πρωτογνωριστεί, αρχικά μπορεί να ήσασταν παιδιά, να γνωρίζόσασταν από παιδιά. Ύστερα, να είχατε διαφορά ηλικίας έστω και 1 χρόνο μεταξύ σας. Τέλος πάντων, στη φάση που είχατε πρωτογνωριστεί ήταν κάπως ανώριμο το χρονικό διάστημα εκείνο για τη σχέση σας να δέσει. Για το χύψη λόγο. Ήσασταν ανώριμοι εσείς, ήσασταν παιδιά, οπότε δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε την καρμικότητά σας, γιατί είπαμε οι καρμικές σχέσεις είναι λίγο δύσκολες. Γενικά υπάρχει μια τέτοια κατάσταση γύρω από εσάς. Εμείς κρατάμε το αστέρι που είναι η κεντρική μας κάρτα. Καλά, εντάξει, άμα έχεις το αστέρι και ειδικά κεντρική κάρτα, εντάξει, δεν θες κάτι άλλο. Και είπαμε ότι οτιδήποτε περάσαμε, που εντάξει είπαμε ήταν σκληρό, τώρα τα δεδομένα αλλάζουν τελείως, δηλαδή πάει τελείως διαφορετικά όλο. Και επειδή και οι δύο επιθυμείτε αυτή την επανασύνδεση, είμαι ακόμα στην επανασύνδεση εγώ, θέλετε και οι δύο να έχει αυτή τη φορά σταθερότητα, θεραπεία, υδροχός και βάση, δηλαδή να νιώθετε ασφάλεια. Οπότε αυτό δείχνει ότι το σχεδιάζει και το άλλο άτομο και ούτω καθεξής. Τώρα, για σένα που πας στην καινούργια γνωριμία, όλο σου το παρελθόν είναι μία εμπειρία, γιατί είχες σχέσεις οι οποίες ήταν κακοποιητικές λόγω ότι έμπλεκες με ανθρώπους που είχαν
εθισμούς, ήταν κακές συμπεριφορές, ήταν μια αγάπη, ήταν αγάπες αγάπης μίσου, ήταν σχέσεις αγάπης μίσους, πέρασες δηλαδή από κάποια καρμικά μοτίβα τα οποία δυστυχώς ήταν πάρα πολύ δύσκολα για σένα και ίσως γι' αυτό είχες φτάσει να πεις ότι όπα, εγώ θα μείνω για λίγο καιρό μόνη μου ή μόνος μου, γι' αυτό που σου είπα ότι μπορεί να χρειάστηκε να το θεραπεύσεις αυτό όλο κανένα 8 μήνο περίπου. Απ' την άλλη λες ότι έπρεπε να θεραπευτεί και ο εγκέφαλός σου, το μυαλό σου, γιατί κόντεψε να καεί από αυτές τις συμπεριφορές, είπαμε, του παρελθόντος. Τώρα είπαμε για σένα, κάνεις ένα τεράστιο βήμα, ειδικά να μετακινηθείς για κάποιους που θέλετε, ειδικά στο εξωτερικό, είναι ένα τεράστιο βήμα για σας, αλλά είναι και μια μεγάλη σας νίκη. Πολλές φοβίες λοιπόν του παρελθόντος, μπορεί και κρίσεις πανικού να περνούσατε εδώ πέρα, τώρα δείχνουν να τελειώνουν και να σας δίνονται ευκαιρίες συγκλονιστικές, πάνω απ' όλα είπαμε με προστασία. Με τα 4 ξύφη είπαμε είναι το σπίτι μας, το 4, αλλά τα 4 ξύφη είναι το κάρμα μας, δηλαδή εδώ πληρώθηκε ένα κάρμα. Με τα 4 ξύφη είναι, τα 4 ξύφη μάλλον, όχι με τα 4 ξύφη, είναι μια κάρτα που εδώ δεν είναι έτσι βέβαια σε αυτή την τράπουλα, εδώ είναι ένα άτομο που γυρίζει πίσω στο παρελθόν του, από την παιδική του ηλικία. Γι' αυτό για κάποιοι με τον υδροχόο μπορεί να βρήκατε κάποιον ψυχολόγο, ένα θεραπευτή τέλος πάντων να σας θεράπευσε και να μπορέσατε να ελευθερώσετε το κάρμα σας, να φύγει η καρμική λάθος ενέργεια που είχατε. Με τα 5 ξύφη σταματήστε να ασχολείστε με τον κόσμο γύρω σας, το τι σας λένε. Δεν μπορείτε να κάνετε χαρούμενο όλο τον κόσμο αρχικά, δεν υπάρχει κανένας λόγος γιατί δεν ήρθατε γι' αυτό σε αυτή τη ζωή, ήρθατε να κάνετε εσάς χαρούμενους και όχι τον κόσμο. Επίσης, ειδικά σε κάτι γάμους που βλέπω εδώ πέρα που μπορεί να είχατε εμπλακεί, εκεί πάλι δεν μπορούσατε να κάνετε ευτυχισμένους το σόι του συντρόφου ή της συντρόφου, αλλιώς θα έπρεπε να παντρευτείτε το σόι τους. Δείχνετε δηλαδή κάπως ευκολόπιστοι και σαν να, ρε παιδί μου, να θέλετε την αποδοχή των άλλων. Οκ, αυτό εσένα καταστρέφει και ποτέ μα ποτέ, πίστεψέ με, δεν πρόκειται να ευχαριστηθούν τελείως όλοι. Δεν γίνεται αυτό. Άρα ευχαριστείς τον εαυτό σου και άμα δεν ευχαριστούνται οι άλλοι που είσαι ευχαριστημένη εσύ, σημαίνει ότι δεν σε αγαπάνε, άρα σπάνε εκεί που πρέπει να πάνε, γιατί εσύ χρειάζεσαι ανθρώπους γύρω σου που να είναι για σένα, να σε στηρίζουν και ούτω καθεξής. Η καινούργια γνωριμία δείχνει λοιπόν ότι έχει τέτοια βάντα, δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που και αυτός μπορεί να είναι λίγο μικρότερης ηλικίας, αλλά έχει την ενέργεια ότι μπορεί να θέλει να είστε πιο μόνοι σας, να μην ασχολείστε τόσο πολύ με τον κόσμο. Βασικά δεν ασχολείται αυτό το άτομο με τον κόσμο, είναι πιο σοβαρό, ξέρει τι θέλει, ξέρει τι του γίνεται. Είναι διαφορετική ενέργεια από σένα. Και εσύ τώρα υποτίθεται, έτσι, για σένα που πας για την καινούργια γνωριμία, ότι είσαι σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, και ξέρεις τι θέλεις, έτσι, και δεν ασχολείσαι με τον κόσμο. Πάνω απ' όλα, γιατί σε επηρεάζει πάρα πολύ η ενέργεια του κόσμου εσένα. Πάρα πολύ. Ενώ μου βγαίνεις με τα ξύφη, θα τολμούσα να πω ότι έχεις πολύ ενέργεια του νερού εδώ. Λοιπόν, πολύ καλή σταθερότητα στα επαγγελματικά με αγορά ή μία πώληση σπιτιού ή ένα δώρο με χρήματα που έχει να κάνει με χρήματα. Και ένα δώρο τώρα. Ένα δώρο μπορεί να βρεις μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Να είναι δώρο για σένα, ρε παιδί, να πεις πω, αυτή η δουλειά ήρθε εξ ουρανού, δηλαδή την πάλευα χρόνια και δεν γινόταν. Μια τέτοια εκδοχή σκέψου, μια εκδοχή σκέψου να πάρεις, πώς το λένε, κληρονομιά, βεβαίως, άσος πεντάκτηνων. Με τον άσο τον πεντάκτηνο, επειδή είναι στρόγγυλος, ο άσος των πεντάκτηνων, εδώ βλέπεις το πεντάκτηνο, μιλάμε και για δαχτυλίδι, να σου κάνει πρόταση γάμου αυτό το αγόρι, να έχουμε και γάμους δηλαδή, και αυτό είναι μια νίκη για σένα. Ειδικά είπαμε, αν τα επαγγελματικά σου έχουν να κάνουν με μουσική, με σπίτια, με ομορφιά, με τέχνη,
με νόμισμα γενικότερα, ό,τι έχει να κάνει με νόμισμα. Και εδώ με την κάρτα των εραστών μπορεί το άλλο σου μισό να είναι από τη συγκεκριμένη τράπουλα, το λέω αυτό μόνο για αυτήν την τράπουλα, να είναι διαφορετικής φυλής το άτομο που σε ενδιαφέρει, ειδικά για την καινούρια γνωριμία που θα γίνει στο εξωτερικό, ή αυτός να είναι από το εξωτερικό, να είναι διαφορετικής φυλής. Υπάρχει πολύ αυτή η ενέργεια, ακόμη και επανασύνδεση μπορεί να γίνει με μια τέτοια ενέργεια, να είναι ο άνθρωπος σου που σε ενδιαφέρει διαφορετικού χρώματος επίσης ή διαφορετικής φυλής ή ήθη, έθιμα κτλ. Εξηράφη, έχεις υποφέρει, πολύ απαιτητική η ζωή σου από σένα, πάρα πολύ απαιτητική. Έχεις υποφέρει από τους 6 με τους 2 ράβδους πάρα πολύ και τώρα ξαναβρίσκεις τη ζωή σου, την πιάνεις στα χέρια σου και κάποιοι θα ασχοληθείτε με το θέατρο, τον κινηματογράφο και όλα αυτά. Εδώ πάρα πολύ καλή ενέργεια, μιλάμε από απίστευτη ενέργεια για εσάς που έχετε καλλιτεχνική φλέβα, μουσική, θέατρο. Πάρα πολύ, ταξίδια πολλά, τι γίνεται, πολύ ωραία ενέργεια αυτή. Ειδικά με τη φήμη σας στο τραγούδι και την ηθοποιία μπορεί να φτάσει για κάποιους μέχρι και το εξωτερικό. Και δεν είναι καθόλου δύσκολο να γίνει αυτό. Εντάξει, καθόλου δύσκολο και το ξέρεις πλέον. Αυτό είναι το εύκολο, αρκεί να το κυνηγάς λίγο και όχι να το κυνηγάς, να το αγαπάς θα έλεγα. Εννοείται να το κυνηγάω, αλλά πάνω απ' όλα έχει να κάνει με την αγάπη όλο αυτό. Οπότε λοιπόν είμαστε στη φάση των μεγάλων αλλαγών στη ζωή σου, πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές, ειδικά για σένα που θέλεις να κάνεις την καινούρια αρχή. Θα σου πω, τα πρώτα αποτελέσματα θα τα πάρεις γύρω στον Μάιο. Δηλαδή ακόμα και καινούρια δουλειά να κάνεις, καινούριο σύντροφο να βρεις, τα πρώτα αποτελέσματα, δηλαδή να βρεις τον καινούριο σύντροφο και να έχει κάπως σαν δέσιμο να καταλάβεις τι γίνεται και πώς, θα τα πάρεις γύρω στον Μάιο. Και από τον Ιούνιο είπαμε ότι εγώ περιμένω πολύ έντονες αλλαγές προς το καλύτερο, έτσι, για να οδηγηθούμε προς καλύτερα πράγματα η ανθρωπότητα γενικότερα, εύχομαι, γιατί γίνεται ένας πανικός, αλλά για κάποιους ισχύει και είναι αρκετοί ευτυχώς που θα πάνε φυσικά για πολύ καλύτερα πράγματα και εύχομαι να είσαι και εσύ μέσα εδώ. Αυτό λοιπόν που πρέπει να θυμάσαι σε όλο το άνοιγμα έχει να κάνει το μυαλό, τίποτα άλλο. Που κάνει παιχνίδια, κάνει πάρα πολλά παιχνίδια λόγω, είπαμε ότι πέρασες πάρα πολλά στο παρελθόν. Λοιπόν, μια μεγάλη χαρά λοιπόν στη ζωή σου, ένας νέος έρωτας γεννιέται, μια επανασύνδεση γεννιέται. Η κατάσταση λοιπόν που σε περιμένει στο μέλλον για σε ό,τι αφορά τις σχέσεις θα έχει μεγάλη χρονική διάρκεια, είτε είναι επανασύνδεση είτε είναι καινούρια γνωριμία. Τώρα τη μεγάλη διάρκεια, τη χρονική δεν έχω ιδέα πόση μπορεί να είναι για τον καθένα σας. Όπως καταλαβαίνεις είναι λογικό, γονιμότητα έχουμε εδώ. Η βασίλισσα των Ράβδων έχει την ενέργεια της γονιμότητας γιατί είναι και η αυτοκράτηρα εκεί, είναι ένα κρυάρι. Θέλει λοιπόν εγκυμοσύνη, μια εγκυμοσύνη, ένας γάμος, μια ολοκλήρωση, μια επιτυχία στα επαγγελματικά, επιτυχίες γενικότερα και επιτυχίες από τα παιδιά σου ή παιδί σου, ειδικά από ένα παιδί σου από σπουδές. Ακόλουθος πεντάκτηνο. Εσύ άμα σπουδάζεις επίσης έχεις μια επιτυχία εδώ και κλείνεις και κύκλους, κεφάλαια που είχαν να κάνουν με την μόρφωσή σου και εκεί πάρα πολύ καλή ενέργεια. Ειδικά αν έχεις να κάνεις με την ιατρική. Εδώ δείχνει για κάποιους που σπουδάζατε. Ήταν πολύ κοπιαστικό, πάρα πολύ κοπιαστικό, αλλά έρχεται μια τεράστια νίκη και εδώ φέρνει σταθερότητα φυσικά και ασφάλεια για το μέλλον σου. Κοίτα, όχι, δεν έχω να πω κάτι άλλο, πρόσεχε, μόνο σου είπα τα λόγια. Αυτά τα λόγια είναι μόνο κοτσοβολιό και τίποτα άλλο και μάλιστα ούτε για σένα σκέφτονται καλά αυτοί που μιλάνε, ούτε για το άλλο άτομο, γενικά δεν θέλουν και την ευτυχία σας, καλά και σκασίλα σας εσάς. Σας φθονούν, και επειδή, τι να κάνουμε τώρα.
Πρόσεχε. Αυτό είναι το πρόβλημα από μένα και να ξεκουράσεις το μυαλουδάκι σου. Πώς ξεκουράζουμε το μυαλουδάκι μας? 3 εισπνοές βαθιές, 3 εκπνοές βαθιές, 3 φορές την ημέρα τουλάχιστον. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, σαν χαπάκι. Καλές εισπνοές, καλές εκπνοές, να χαλαρώνει ο εγκέφαλος, να πηγαίνει καλά το οξυγόνο. Πρέπει να το κάνουν όλοι οι άνθρωποι αυτό, γιατί κανένας μας δεν αναπνέει σωστά. Όλοι αχ, είμαστε. Τέλος πάντων, εσύ ξέρεις αυτό το κομμάτι τι θα κάνεις. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μην ασχολείσαι με το τι εντύπωση θα κάνεις στον άλλον και να ασχοληθείς με το τι εντύπωση θα κάνεις στον εαυτό σου, γιατί τον είχες παραμελήσει και τον είχες κουράσει. Οκ, με τους 2 ράβους. Ήρθε η ώρα λοιπόν της απόφασης, θα τις πάρεις τις αποφάσεις σου. Το άτομο, θα είπαμε, μόνο ένα άλλο πρόβλημα είναι να έχει τελειώσει, αν ο δικός σου άνθρωπος έχει εθισμό, να έχει τελειώσει. Εδώ βρίσκω ένα πρόβλημα, να το σκεφτείς, να το δεις δηλαδή, και αν ναι, βεβαίως και να προχωρήσεις στην επανασύνδεση, αλλιώς κλείσε και πάνε στην καινούρια γνωριμία. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω θερμά ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ. Αν σου άρεσε, κάνε like, γράψε το σχόλιο σου, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτα στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις.